Για δεκαετίες ψάχναμε στα αστέρια όχι μόνο για πλανήτες, όχι μόνο για σήματα, αλλά και για ανομαλίες. Εκείνες τις σπάνιες στιγμές που κάτι στον κόσμο αρνείται να υπακούσει στους κανόνες. Και τώρα, το διαστημικό τηλεσκόπιο James Webb μπορεί να βρει και ακριβώς αυτό. Αυτό που ξεκίνησε ως μια ρουτίνα παρατήρηση του τρίτου διαστημικού αντικειμένου που έχει καταγραφεί ποτέ στο ηλιακό μας σύστημα, το 3 Atlas, έχει μετατραπεί σε κάτι πολύ πιο παράξενο, πολύ πιο σκοτεινό και απείρως πιο σημαντικό. Διότι βαθιά μέσα στο απέραντο κρύο κενό πέρα από τον Άρη, το Webb ανίχνευσε κάτι που δεν έπρεπε να ανιχνεύσει. Όχι μόνο φως, τεχνητό φως. Μια λάμψη που δεν συμπεριφέρεται όπως κανένας κομήτης ή αστεροειδής. Ένα σημάδι που δεν ακολουθεί καμία γνωστή φυσική αρχή ανάκλασης ή διάθλασης. Και τώρα οι αστρονόμοι και οι αστροφυσικοί έχουν μείνει με ένα ερώτημα που τους τρομάζει μέχρι το μεδούλι. Τι είναι πραγματικά το 3 Atlas? Μείνετε μαζί μας καθώς βυθιζόμαστε στα δεδομένα που μόλις αναζωπήρωσαν το παλαιότερο και πιο τρομακτικό ερώτημα όλων των εποχών. Είμαστε μόνοι. Το 3 Atlas εντοπίστηκε για πρώτη φορά ως ένα αχνό στίγμα στην άκρη του ηλιακού συστήματος, κινούμενο με μια τροχιά που κανένα τοπικό αντικείμενο δεν μπορούσε να ακολουθήσει. Ήταν σαφώς διαστημικό, γεννημένο πέρα από τη βαρυτική έλξη του ήλιού μας, εξφενδονισμένο σε όλη τη γαλαξία από κάποια άγνωστη δύναμη και τώρα περιπλανιόταν σιωπηλά στη γειτονιά μας. Αρχικά αντιμετωπίστηκε ως μια κοσμική περιέργεια, όπως και οι προκάτοχοί του, το Ουμουαμόα και τον Μπορισόβ. Αλλά ακόμα και στις πρώτες εικόνες του, κάτι φαινόταν παράξενο. Σε αντίθεση με τα περισσότερα διαστημικά αντικείμενα, το 3 Atlas ήτανε ασυνήθιστα φωτεινό και όχι με τρόπο που να έχει νόημα. Το μέγεθός του δεν αντιστοιχούσε στο εκτιμόμενο μέγεθος ή τη σύνθεσή του. Λάμπει με μια αφύσικη συνέπεια. Η φωτεινότητά του δεν εξασθενεί όπως τα περίμενε κανείς, ούτε αυξάνεται με σημάδια εκπομπής αερίων ή σκόνης. Οι παραδοσιακοί κομήτες τείνουν να φωτίζονται σε εκρήξεις καθώς ο πάγος εξατμίζεται, αλλά αυτός παρέμεινε σταθερός σαν να τροφοδοτείται από μέσα. Τηλεσκόπια σε όλο τον κόσμο στράφηκαν για να το παρατηρήσουν και το διαδίκτυο, με την απαράμιλη ικανότητά του να βλέπει στο υπέρυθρο φάσμα, χρησιμοποιήθηκε για να αποκρυπτογραφήσει το μυστήριο. Αυτό που είδε άλλαξε τα πάντα. Το διαστημικό τηλεσκόπιο James Webb, που βρίσκεται 1 εκατομμύριο μίλια μακριά από τη Γη, στο σημείο Λράγκε, σχεδιάστηκε για να βλέπει το αόρατο, να διαπερνά τη λάμψη των αστεριών και να αποκαλύπτει ό,τι κρύβεται στις σκιές. Το βλέμμα του στο 3 Atlas αναμενόταν να ξεκαθαρίσει τη σύγχυση. Ανταυτού την ενίσχυσε. Τα όργανα του τηλεσκοπίου ανίχνευσαν μια κεντρική θερμική εκπομπή που δεν συσχετιζόταν με καμία φυσική αντανάκλαση του ηλιακού φωτός. Συνήθως, ένας κομήτης λάμπει λόγω των ακτίνων του ήλιου που ανακλώνται από τη σκόνη και τον πάγο. Αλλά ο 3 Atlas έδειξε ένα εσωτερικό θερμικό σήμα, κάτι που ακτινοβολούσε από τον πυρήνα προς τα έξω. Αυτό δεν ήταν διάσπαρτο φως. Ήταν εκπεμπόμενο φως. Η θερμική χαρτογράφηση αποκάλυψε ένα μοτίβο που δεν ακολουθούσε καμία γνωστή καμπύλη κατανομής φυσικών αντικειμένων. Παλόταν αχνά, ακανόνιστα και το πιο ανησυχητικό φαινόταν να κυκλώνει σε διαστήματα. Αυτός ο ρυθμός που επαναλαμβανόταν τόσο διακριτικά δεν υποδείκνυε τυχαιότητα, αλλά σχεδιασμό. Μερικοί, επιστήμονες της NASA και της Ευρωπαϊκής Διαστημικής Υπηρεσίας, πρότειναν εξωτικές εξηγήσεις. Ραδιενεργή διάσπαση, τριβή κάτω από την επιφάνεια, εξωγήινα ισότοπα. Ωστόσο, καθώς συλλέγονταν περισσότερα δεδομένα, αυτές οι θεωρίες κατέρρευσαν. Η μόνη συνεπής εξήγηση που απέμεινε ήταν αυτή που κανείς δεν ήθελε να γράψει. Αυτό το αντικείμενο μπορεί να τροφοδοτείται με ενέργεια. Καθώς τα δεδομένα από το διαδίκτυο, το Hubble και τα επίγεια παρατηρητήρια συσσωρεύονταν, άρχισε να αναδύεται ένα προφίλ του 3 Atlas, το οποίο δεν έμοιαζε με κανένα γνωστό ουράνιο σώμα. Η τροχιά του ήταν πολύ ακριβής για να είναι χαοτική, σαν να επέλεγε τη διαδρομή του, προσαρμόζοντας διακριτικά την πορεία του μέσω των βαρυτικών πηγαδιών. Η περιστροφή του ήταν αφύσικα σταθερή, με μια κίνηση ανατροπής που αψηφούσε την τυπική αδρανειακή μετατόπιση. Και η απουσία θερμικής ακτινοβολίας, ακόμη και όταν περνούσε κοντά από την ηλιακή ακτινοβολία, υποδείκνυε την ύπαρξη ενός κελύφους υπερυβλήματος,
ίσως κάτι που το προστάτευε από τη θερμότητα. Τότε ήρθε η πιο αμφιλεγόμενη ανακάλυψη. Η αλμπίδη ή η ανακλαστικότητα της επιφάνειάς του μετρήθηκε ως σχεδόν τέλεια σε ορισμένα σημεία, πλησιάζοντας αυτή του γυαλισμένου μετάλλου, όχι βράχου, όχι πάγου, όχι σκόνης, μετάλλου. Οι συνέπειες έπληξαν σαν σοκ την αστρονομική κοινότητα. Αν ήταν μεταλλικό, δομημένο και εκπέμποντας ενέργεια, τότε δεν παρατηρούσαμε πλέον ένα φυσικό αντικείμενο, παρατηρούσαμε τεχνολογία. Ξαφνικά, ο όρος ανιχνευτής ψιθυριζόταν στους διαδρόμους. Φάρος, σκάφος, ακόμη και τεχνούργημα. Η ιδέα ότι αυτό μπορεί να ήταν ένα εξωγήινο διαστημόπλοιο δεν περιοριζόταν πλέον σε φόρουμ συνωμοσιών. Τώρα, κυκλοφορούσε σιωπηλά σε θεσμικά email πίσω από κρυπτογραφημένα τείχη προστασίας. Ίσως το πιο καταδικαστικό στοιχείο δεν ήταν οι θερμικές εκπομπές, η τροχιά ή η παράξενη μεταλλική υπογραφή. Ήταν το φως. Η φωτοτρική ανάλυση έδειξε κάτι ανατριχιαστικό. Το φως που προερχόταν από το 3i Atlas εστίαζε σε ένα στενό φάσμα. Με άλλα λόγια, δεν ήταν μια ευρεία φυσική αντανάκλαση του ηλιακού φωτός, αλλά μια ελεγχόμενη εκπομπή συγκεκριμένων μυκών κύματος. Αυτό ακριβώς κάνουμε με τις συστοιχίες LED, τα συστήματα επικοινωνίας με λέιζερ και τους φάρους σημάτων διαστημοπλοίων. Επιπλέον, αυτή η ζώνη περιλάμβανε συχνότητες που χρησιμοποιούνται συχνά σε συστήματα επικοινωνίας και καθοδήγησης στη Γη. Όχι μόνο αυτό, αλλά η ένταση του φωτός φαινόταν να ανταποκρίνεται ελαφρώς στην ηλιακή ακτινοβολία, σαν κάποιο ενσωματωμένο σύστημα να την προσαρμόζει σε πραγματικό χρόνο. Δεν τρεμόπαιζε τυχαία, αλλά με έναν παράξενο διαλείποντα παλμό. Οι αστρονόμοι επεξεργάστηκαν τα δεδομένα μέσω γνωστών μοντέλων σημάτων. Το αποτέλεσμα δεν ήταν καταληκτικό, αλλά δεν ήταν και άσκοπο. Κάποιοι ισχυρίστηκαν ότι οι παλμοί έμοιαζαν με διαδικές ακολουθίες. Άλλοι είπαν ότι μπορεί να ήταν μια περιστρεφόμενη πηγή ενέργειας. Αλλά το συμπέρασμα ήταν αναμφισβήτητο. Δεν ήταν ένα παθητικό αντικείμενο. Έκανε κάτι σκόπιμο και το παρακολουθούσαμε ζωντανά. Καθώς τα δεδομένα σειραίονταν, μια ομάδα αστροφυσικών από το MIT και το Harvard έτρεξε μια βαθιά ανάλυση σήματος πάνω στις ηλεκτρομαγνητικές εκπομπές που προέρχονταν από το 3 Atlas. Με την πρώτη ματιά, οι συχνότητες φαινόταν τυχαίες, απλά θόρυβος διάσπαρτος στο φάσμα. Όμως, όταν εφάρμοσαν μετασχηματισμούς Fourier για να απομονώσουν κυκλικά μοτίβα, κάτι προέκυψε. Μέσα στο στατικό, θαμμένο σαν ψίθυρος κάτω από το χάος, υπήρχε ένας δομημένος επαναλαμβανόμενος παλμός, πολύ ακριβής για να είναι φυσικός. Δεν ήταν ένας τυπικός διαδικός, ούτε μια τυπική διαμόρφωση που χρησιμοποιείται στην ανθρώπινη τεχνολογία, αλλά έφερε το αδιαμφισβήτητο αποτύπωμα της σκόπιμης κωδικοποίησης. Κάποιοι εικάζονταν ότι θα μπορούσε να είναι ένας φάρος, μια επαναλαμβανόμενη εκπομπή που προοριζόταν για δέκτες που δεν προέρχονταν από τη Γη. Άλλοι θεωρούσαν ότι θα μπορούσε να είναι τηλεμετρία, μια συνεχής ροή δεδομένων που αποστέλλεται πίσω στο σημείο από όπου προήλθε αυτό το αντικείμενο. Το ανησυχητικό ήταν το εξής. Όποιο και αν ήταν το μήνυμα, δεν είχε αλλάξει από τη στιγμή που το ανίχνευσε για πρώτη φορά το δίκτυο. Ήταν σαν το 3 Atlas να μην προσπαθούσε να επικοινωνήσει μαζί μας, αλλά με κάποιον άλλο, και ίσως αυτός ο κάποιος το είχε ήδη ακούσει. Η είδηση της ανακάλυψης διαδόθηκε γρήγορα στα ανώτατα επίπεδα των επιστημονικών και αμυντικών ιδρυμάτων. Μια εμπιστευτική έκθεση που κυκλοφόρησε εσωτερικά στην NASA και στη συνέχεια διέρευσε σε έναν ανώνυμο δημοσιογράφο, αποκάλυψε ότι οι ανώτατοι αξιωματούχοι συντονίζονταν ήδη με παγκόσμιους διαστημικούς οργανισμούς για να καθορίσουν εάν το 3 Atlas αποτελούσε απειλή. Μερικοί επιστήμονες υποστήριξαν ότι ήταν αυλαβές, μια αρχαία ανιχνευτική συσκευή, ίσως αιώνων, σε μια προγραμματισμένη διαδρομή μέσα από τα αστέρια. Άλλοι δεν ήταν τόσο αισιόδοξοι. Έθεσαν ερωτήματα που κανείς δεν μπορούσε να απαντήσει. Αν εκπέμπει, τότε ποιος το λαμβάνει? Αν εκπέμπει φως, έχει και πρόωση. Αν είναι εδώ σκόπιμα, τότε γιατί τώρα? Η έκθεση ανέφερε την πιθανότητα, όσο απομακρυσμένη και αν ήταν, ότι το 3i Atlas δεν περνούσε απλώς, αλλά παρακολουθούσε τις πλανητικές ευθυγραμμίσεις, τα ηλεκτρομαγνητικά πεδία
ή ακόμα και προηγμένες πολιτισμικές κοινωνίες. Η πιθανότητα αυτή προκάλεσε πανικό πίσω από τα παρασκήνια, γιατί αν αυτό το αντικείμενο δεν ήταν μόνο του, τότε κάτι άλλο μπορεί να ήταν καθοδόν, κάτι που το έστειλε. Περαιτέρω έρευνα σχετικά με τη φωτεινότητα του 3 Atlas οδήγησε σε μια επαναστατική υπόθεση ότι το αντικείμενο δεν εκπέμπει απλώς ενέργεια, αλλά τη συλλέγει. Ο τρόπος με τον οποίο η φωτεινότητα του αντικειμένου κειμενόταν, ανάλογα με την απόστασή του από τον ήλιο, σε συνδυασμό με την προφανή απουσία χημικών αντιδράσεων, υποστήριζε την ιδέα ότι ίσως χρησιμοποιούσε ένα σύστημα συλλογής ηλιακής ενέργειας ή ένα σύστημα απορρόφησης φωτονίων ενσωματωμένο κάτω από την επιφάνειά του. Ο Λο και μια ομάδα θεωρητικών υπέθεσαν ότι το νέφος σκόνης που περιβάλλει το αντικείμενο θα μπορούσε να έχει διπλή λειτουργία, τόσο ως καμουφλάζ για να καλύψει την τεχνητή δομή του, όσο και ως μέσο για την απορρόφηση της ηλιακής ακτινοβολίας. Αν αυτό είναι αλήθεια, τότε το 3 Atlas είναι ένα αυτόνομο σκάφος σχεδιασμένο να ταξιδεύει επαόριστον στο βαθύ διάστημα, ανεφοδιάζοντας τον εαυτό του, καθώς μετακινείται από αστέρι σε αστέρι. Αυτή η ιδέα συνάδει με γνωστά θεωρητικά μοντέλα διαστημικών ανιχνευτών, μηχανών που μπορούν να παραμείνουν αδρανείς για αιώνες, ενεργοποιούμενες μόνο όταν φτάνουν σε ένα αστρικό σύστημα που αξίζει να διερευνηθεί. Και αν το ηλιακό μας σύστημα προκάλεσε αυτή την ενεργοποίηση, τότε το μήνυμα ελήφθη. Καθώς οι διεθνείς διαστημικές υπηρεσίες αναζητούσαν απαντήσεις, μια αλήθεια γινόταν όλο και πιο ξεκάθαρη. Δεν είμαστε έτοιμοι. Παρά τις δεκαετίες εικασιών σχετικά με την εξωγήινη επαφή, τα συστήματά μας, πολιτικά, επιστημονικά, φιλοσοφικά, είναι εντελώς ανίκανα να επεξεργαστούν αυτό που μπορεί να αντιπροσωπεύει το 3 Atlas. Δεν είχαν γίνει επίσημες δηλώσεις, αλλά εσωτερικά έγγραφα που διέρευσαν από οργανισμούς στη Γαλλία, την Ιαπωνία και τη Βραζιλία, υποδείκνυαν όλα παρόμοιες συμπεράσματα ότι αυτό το αντικείμενο μπορεί να μην είναι απλώς μια ανομαλία, αλλά μια πρώτη συνάντηση σε αργή κίνηση. Και σε αντίθεση με ό,τι μας έμαθε το Hollywood, δεν υπήρξε προσγείωση, δεν υπήρξε ξαφνική εμφάνιση στον ουρανό, δεν υπήρξαν άμεσες απαντήσεις, μόνο δεδομένα, μόνο φως, μόνο σιωπή. Το διαδίκτυο συνεχίζει να παρατηρεί το αντικείμενο κάθε μέρα. Και όμως, κάθε απάντηση που δίνει φαίνεται να δημιουργεί δύο ακόμη ερωτήματα. Αν αυτό είναι επαφή, τότε είναι επαφή με τους δικούς τους όρους, όχι με τους δικούς μας. Ήσυχη, απόμακρη, ανησυχητική. Και αυτό μπορεί να είναι το πιο τρομακτικό απ' όλα, γιατί αυτό που βλέπουμε μπορεί να μην είναι πρόσκληση. Μπορεί να είναι παρακολούθηση και μπορεί να μας έχουν ήδη δει. Ακριβώς όταν οι αστρονόμοι πίστευαν ότι το 3 Atlas είχε σταθεροποιηθεί σε μια προβλέψιμη τροχιά, συνέβη κάτι απροσδόκητο. Η φωτεινότητά του αυξήθηκε δραματικά. Δεν ήταν μια σταδιακή αύξηση που προκλήθηκε από την εγκύτητά του στον ήλιο. Ήταν μια ξαφνική λάμψη που καταγράφηκε σε πραγματικό χρόνο από το τηλεσκόπιο James Webb και επιβεβαιώθηκε από διάφορα επίγεια παρατηρητήρια. Η φωτεινότητα του αντικειμένου αυξήθηκε κατά σχεδόν 40% σε λιγότερο από 2 λεπτά και στη συνέχεια σταθεροποιήθηκε σε ένα νέο υψηλό επίπεδο. Καμία φυσική εξήγηση δεν ταιριάζει με τα δεδομένα. Δεν υπήρχαν ενδείξεις αλληλεπίδρασης με τον ηλιακό άνεμο, ούτε πρόσκρουση, ούτε αποσπασματική αποσύνθεση. Ήταν σαν κάποιος ή κάτι να είχε πατήσει ένα διακόπτη. Η λάμψη δεν ήταν απλώς ορατή. Συνόδευε μια αλλαγή στη θερμική υπογραφή του αντικειμένου, σχεδόν σαν να είχαν ενεργοποιηθεί συστήματα. Οι θεωρητικοί πρότειναν μια ανατριχιαστική πιθανότητα ότι αυτό το αντικείμενο είχε εισέλθει σε μια φάση αφύπνισης, είτε λόγω της εγκύτητάς του με το άστρο μας, είτε λόγω των δικών μας παρατηρήσεων. Και αν αυτή η έκλαμψη ήταν μια σκόπιμη ενέργεια, τότε προοριζόταν να γίνει αντιληπτή. Λίγο μετά την ανώμαλη αύξηση της φωτεινότητας, οι υπολογισμοί τροχιάς από πολλαπλές διαστημικές υπηρεσίες ανίχνευσαν κάτι άλλο. Το 3 Atlas δεν ακολουθούσε πλέον με ακρίβεια την προβλεπόμενη τροχιά του. Είχε μετατοπιστεί ελαφρώς ανεπαίσθητα, αλλά μετρήσιμα. Η βαρύτητα από μόνη της δεν μπορούσε να εξηγήσει την αλλαγή. Ακόμη και η πίεση της ηλιακής ακτινοβολίας, που συχνά χρησιμοποιείται ως εξήγηση για μικρές αλλαγές πορείας σε ελαφριά αντικείμενα, δεν τέριαζε. Αυτή η μετατόπιση ήταν σκόπιμη και,
Το πιο ανησυχητικό ήταν το σημείο στο οποίο οδηγούσε η νέα τροχιά, βαθύτερα στο ηλιακό σύστημα με μια προσαρμοσμένη κλίση που το έφερε πιο κοντά στο επίπεδο της τροχιάς της Γης. Το αντικείμενο δεν περνούσε απλώς. Στην πραγματικότητα είχε αλλάξει τροχιά. Ορισμένοι επιστήμονες προέτρεπαν σε συγκράτηση, αποκαλώντας το φαινόμενο βαρυτική ανομαλία. Άλλοι όμως είδαν τη μετατόπιση ως ελιγμό, μια λεπτή διόρθωση πορείας που κανένας κομήτης ή βράχος δεν είχε κάνει ποτέ. Και αν το 3 Atlas ήταν ικανό για έστω και περιορισμένη πρόωση ή πλοήγηση, αυτό σήμαινε ότι δεν παρατηρούσαμε πλέον ένα λείψανο. Παρακολουθούσαμε ένα σκάφος σε κίνηση, ένα σκάφος με σκοπό. Καθώς το αντικείμενο περνούσε εντός της εμβέλειας των φασματοσκοπικών οργάνων των τηλεσκοπίων Webb και Hubble, οι επιστήμονες άρχισαν να ανιχνεύουν στοιχεία και ενώσεις που έθεσαν περισσότερα ερωτηματικά. Εντοπίστηκαν ίχνη από κράματα υψηλής ανακλαστικότητας, στοιχεία σπάνιων γεών και, το πιο συγκλονιστικό, φασματικές γραμμές απορρόφησης που μοιάζουν με ενώσεις που δεν έχουν καταγραφεί ποτέ στον περιοδικό πίνακα. Αυτά δεν ήταν τα είδη υλικών που θα περίμενε κανείς να βρει σε ένα παγωμένο κομμάτι διαστημικού βράχου. Ήταν κατασκευασμένα ή τουλάχιστον συντεθειμένα υπό συνθήκες που δεν είναι γνωστό να υπάρχουν στη φύση. Ένα φασματικό προφίλ δεν τέριαζε με καμία γνωστή χημική διαδικασία, αλλά έμοιαζε πολύ με θεωρητικές ενώσεις που έχουν προταθεί σε εργαστήρια κβαντικών υλικών. Ουσίες που θεωρείται ότι υπάρχουν μόνο υπό την επίδραση έντονων μαγνητικών πεδίων ή κβαντικού περιορισμού. Αυτή η ανακάλυψη υποδήλωνε είτε μια ακατανόητη ηλικία, υποδηλώνοντας ότι το αντικείμενο είναι χιλιετίες παλαιότερο από τον ανθρώπινο πολιτισμό, είτε έναν πολύ προηγμένο πρόσφατο κατασκευαστή από έναν πολιτισμό πολύ πιο εξελιγμένο από τον δικό μας. Η φύση των υλικών μιλούσε πιο δυνατά από οποιοδήποτε σήμα, διότι, ακόμη και αν δεν μπορούσαμε να αποκωδικοποιήσουμε το μήνυμα, ο ίδιος ο αγγελιοφόρος ήταν αφύσικος. Με τις αυξανόμενες ενδείξεις να υποδεικνύουν μια μη φυσική προέλευση, οι κυβερνήσεις και οι υπηρεσίες άρχισαν να αντιδρούν όχι δημόσια, αλλά με αδιαμφισβήτητη επίγουσα ανάγκη. Τα επίπεδα κρυπτογράφησης αυξήθηκαν στα δίκτυα των παρατηρητηρίων. Οι ερευνητικές ομάδες ανατέθηκαν σιωπηλά σε άλλες αποστολές. Μια ξαφνική ανεξήγητη αύξηση στις επανακαλυμπραρίσεις δορυφόρων παρατηρήθηκε σε πολλές υπήρους. Οι χώρες με διαστημικά προγράμματα ξεκίνησαν διακριτικές συζητήσεις έκτακτης ανάγκης πίσω από κλειστές πόρτες. Ένα έγγραφο που διέρευσε από ένα διεθνές αμυντικό κονσόρτσιουμ υποδείκνυε ότι το 3 Atlas μπορεί να μην ήταν ένας μοναδικός επισκέπτης, αλλά ένας ανιχνευτής. Η ασυνήθιστη δομή του αντικειμένου, η σταθερή περιστροφή του και η προφανής ικανότητά του να παραμένει λειτουργικό σε διαστημικές αποστάσεις υποδείκνυαν σχεδιασμό σύμφωνο με ανιχνευτές μακροχρόνιας παρατήρησης. Αλλά αν ήταν ανιχνευτής, τι έψαχνε? Και το πιο ανησυχητικό, τι θα μπορούσε να ακολουθήσει? Σε πανεπιστήμια, παρατηρητήρια και στρατιωτικά κέντρα διοίκησης σχηματιζόταν μια τρομακτική συνένεση. Δεν ήμασταν πλέον μόνοι στο σύμπαν και η πρώτη επαφή μπορεί να μην ήταν μια συζήτηση, αλλά μια αξιολόγηση. Καθώς οι εικασίες έφταναν στο αποκορύφωμά τους, μια τολμηρή ομάδα στο Ινστιτούτο ΣΕΤΗ αποφάσισε να αναλάβει τον κίνδυνο που κανείς άλλος δεν θα αναλάμβανε. Μεταδόθηκε ένας εστιασμένος ραδιοπαλμός κατευθείαν προς την προβλεπόμενη θέση του Atlas 3. Το μήνυμα περιείχε παγκόσμιες μαθηματικές σταθερές, τον περιοδικό πίνακα και βασικές οπτικές αναπαραστάσεις της ανθρωπότητας. Ήταν μια κοσμική χειραψία, ένα προσεκτικό «γεια». Πέρασαν μέρες, μετά μια εβδομάδα, χωρίς απάντηση. Αλλά ακριβώς όταν το πείραμα ήταν έτοιμο να αρχιοθετηθεί ως άλλη μια αναπάντητη κλίση στο σκοτάδι, ένας από τους σταθμούς παρακολούθησης στη Χιλή κατέγραψε κάτι παράξενο. Έναν παλμό επιστροφής στενής ζώνης, εκτός συχνότητας, παραμορφωμένο, αλλά με χρόνο που αναμφισβήτητα αντανακλούσε το αρχικό μήνυμα. Δεν ήταν μια απάντηση σε γλώσσα. Δεν ήταν ηχό. Ήταν ένα πινγκ, ένα σήμα επιστροφής με αρκετή διαφορά ώστε να υποδηλώνει ότι δεν ήταν παθητική αντανάκλαση. Είχε υποστεί επεξεργασία. Είχε σταλεί πίσω. Αλλά αυτό που συγκλώνησε περισσότερο την ομάδα του ΣΕΤΗ δεν ήταν το ίδιο το σήμα. Ήταν ο συγχρονισμός.
επειδή η απάντηση ήρθε ακριβώς 72 ώρες μετά τη μετάδοση, στο δευτερόλεπτο. Αυτό σήμαινε ότι κάτι όχι μόνο είχε λάβει το μήνυμά μας, αλλά είχε υπολογίσει την καθυστέρηση και είχε απαντήσει σκόπιμα. Μετά την ανίχνευση του σήματος ping, τα παρατηρητήρια σε όλο τον κόσμο άρχισαν να αντιμετωπίζουν τεχνικές ανομαλίες. Τα υπέρυθρα όργανα του Webb έδειξαν για πρώτη φορά από την εκτόξευσή τους ακανόνιστη θερμική χαρτογράφηση. Και οι γυροσκοπικοί αισθητήρες του Hubble κατέγραψαν μικροδιακυμάνσεις παρά τη σταθερή τους θέση. Τα επίγεια τηλεσκόπια αντιμετώπισαν προβλήματα που αρχικά αποδόθηκαν σε σφάλματα λογισμικού, λανθασμένη ευθυγράμμιση των αστρικών χαρτών, ανεξήγητες παραμορφώσεις πίξελ και παγωμένα ρεύματα δεδομένων ακριβώς όταν εστίαζαν στον άτλαντα των τριών ματιών. Αλλά αυτές οι δυσλειτουργίες δεν συνέβησαν τυχαία. Εμφανίστηκαν σε συγχρονισμένα παράθυρα, σαν να ήταν συντονισμένες, σαν κάποιος ή κάτι να μην ήθελε να κοιτάξουμε πολύ προσεκτικά. Μια θεωρία προέκυψε από μια μυστική ομάδα εμπειρογνωμόνων, βαθιά μέσα στην Ευρωπαϊκή Διαστημική Υπηρεσία. Το αντικείμενο δεν εκπέμπει απλώς σήματα. Μας παρεμβαίνει επιλεκτικά. Οι συνέπειες ήταν συγκλονιστικές. Ένας παθητικός επισκέπτης δεν κρύβει την ταυτότητά του. Ένας ανιχνευτής το κάνει. Αν το αντικείμενο διαχειριζόταν ενεργά το τι μπορούσαμε να δούμε και πότε μπορούσαμε να το δούμε, τότε δεν το παρακολουθούσαμε. Μας επιτρεπόταν να το παρακολουθούμε. Και μετά σιωπή. Μέσα σε λίγες μέρες από το συμβάν, με το σήμα και τις τεχνικές δυσλειτουργίες, οι ενημερώσεις από το διαδίκτυο καθυστέρησαν, περιορίστηκαν και τελικά ανακατευθύνθηκαν. Τα δημόσια αρχεία καταγραφής δεν ήταν πλέον προσβάσιμα. Η Ευρωπαϊκή Διαστημική Υπηρεσία εξέδωσε μια ασαφή δήλωση σχετικά με την επαναβαθμονόμηση των οργάνων. Η NASA απλά σταμάτησε να σχολιάζει. Ακόμη και έγκριτα περιοδικά που κάλυπταν στενά το 3i Atlas άρχισαν να αποσύρουν άρθρα ή να δημοσιεύουν ουδέτερες περιλήψεις χωρίς λεπτομέρειες. Η κοινότητα των αστροφυσικών χωρίστηκε. Κάποιοι πίστευαν ότι οι οργανισμοί εργάζονταν για να επικυρώσουν την ανακάλυψη πριν την δημοσιοποιήσουν. Άλλοι πίστευαν κάτι πολύ πιο σκοτεινό, ότι η αλήθεια είχε ήδη επιβεβαιωθεί και τώρα την απέκρυπταν. Τα λίγα εναπομείναντα ανεξάρτητα παρατηρητήρια άρχισαν να δημοσιεύουν ακατέργαστα δεδομένα στο κοινό, αλλά αυτά γρήγορα πνίγηκαν σε μια πλημμύρα παραπληροφόρησης και εικασιών. Αυτό που κάποτε ήταν ένα παγκόσμιο επιστημονικό μυστήριο είχε πλέον γίνει στρατηγικό πλεονέκτημα και η ιστορία μας έχει δείξει τι συμβαίνει όταν οι κυβερνήσεις κηρύσουν μια ανακάλυψη απόρριτη. Η αλήθεια πεθαίνει στη σιωπή. Σε μια τελευταία προσπάθεια να κατανοήσουν αυτό που παρατηρούσαν, μια ομάδα αστρονόμων και μαθηματικών στράφηκε στην αναγνώριση προτύπων και τη θεωρία πιθανοτήτων. Δεν έψαχναν πλέον για επικοινωνία, έψαχναν για αποδείξεις πρόθεσης. Και τότε ανακάλυψαν το πιο τρομακτικό πρότυπο απ' όλα. Η τροχιά του αντικειμένου μέσα στο ηλιακό σύστημα, αν και φαινόταν φυσική, αντανακλούσε ένα τόξο Φιμπονάτσι όταν χαρτογραφούνταν σε σχέση με τις θέσεις των πλανητών, μια αρχαία σπήρα αναλογικής ομορφιάς που βρίσκεται σε όλη τη φύση και συμπτωματικά σε πολλά πρωτόκολλα επικοινωνίας με βάση τη Γη. Επιπλέον, ο χρονισμός των διορθώσεων της πορείας του, οι εκλάμψεις φωτός και ακόμη και η απόκριση Πινκ συσχετίζονταν με ακολουθίες πρώτων αριθμών. Οι πιθανότητες να συμβεί αυτό φυσιολογικά είναι αστρονομικά χαμηλές. Αυτά τα μοτίβα επιλέχθηκαν. Αυτό σήμαινε ότι το αντικείμενο 3 Atlas δεν πετούσε απλώς μέσα στο ηλιακό σύστημα. Πλοηγούσε με μαθηματική ακρίβεια, σαν να ακολουθούσε έναν χάρτη ή ένα πρόγραμμα. Μερικοί θεωρητικοί ψιθύρισαν τώρα το αδιανόητο. Ίσως να μην ήταν διαστημική ανιχνευτική συσκευή. Ίσως να ήταν ένα διαστημικό μήνυμα, όχι από ήχους ή σύμβολα, αλλά από συμπεριφορά. Και μόλις αποκωδικοποιήσαμε την πρώτη λέξη. Καθώς η σκόνη της σύγχυσης αρχίζει να κατακαθίζει, μια αλήθεια παραμένει αδύνατο να αγνοηθεί. Το 3 Atlas δεν ήταν ποτέ απλώς ένας βράχος. Από το αφύσικο φως που εκπέμπει μέχρι το σήμα που επιστρέφει. Από τα σπάνια υλικά μέχρι την υπολογισμένη αλλαγή στην τροχιά, κάθε κομμάτι αυτού του ενίγματος οδηγεί σε ένα μόνο δυσάρεστο συμπέρασμα. Δεν είμαστε μόνοι εδώ και πολύ καιρό. Και ίσως δεν ήταν ποτέ γραφτό να το μάθουμε.
το τηλεσκόπιο James Webb, που κατασκευάστηκε για να παρατηρεί τη γέννηση των γαλαξιών, μπορεί να έχει αντίθετα πιάσει μια γεύση από κάτι που έχει σχεδιαστεί για να κοιτάζει πίσω. Κάτι αρχαίο, σκόπιμο και παρατηρητικό. Όχι από την ασφάλεια ενός μακρινού αστρικού συστήματος, αλλά από το κατόφλι της δικής μας ουράνιας γειτονιάς. Και όμως η σιωπή κυριαρχεί. Οι υπηρεσίες αρνούνται να μιλήσουν. Τα δεδομένα παρακρατούνται. Ο κόσμος, όπως φαίνεται, έχει κριθεί ότι δεν είναι έτοιμος. Αλλά είδαμε το φως. Ακολουθήσαμε την πορεία του. Και τώρα θέτουμε το ερώτημα που τρομάζει ακόμα και τα πιο ορθολογικά μυαλά. Τι θα συμβεί στη συνέχεια? Μήπως το 3E Atlas απλώς περνούσε, καταγράφοντας τον μικρό μας κόσμο πριν συνεχίσει το ταξίδι του? Ή μήπως ήταν απλώς το πρώτο από πολλά? Μια ανιχνευτική συσκευή που άνοιγε το δρόμο για κάτι μεγαλύτερο, κάτι που περίμενε ένα σήμα για να προχωρήσει. Τελικά, ίσως δεν έχει σημασία αν το 3E Atlas ήταν μηχανή ή κάτι εντελώς διαφορετικό. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι ήρθε, είδε και ανταποκρίθηκε. Και τώρα, κάπου στο κρύο ατελείωτο σκοτάδι, κάτι μπορεί να στρέφει την προσοχή του προς τον μπλε πλανήτη που αναβόσβησε πρώτος. Η αντίστροφη μέτρηση ίσως έχει ήδη αρχίσει και το σύμπαν μας υπενθυμίζει για άλλη μια φορά ότι δεν είμαστε το κέντρο, είμαστε οι παρατηρούμενοι.